Ομάδες πολιτών έχουν κάνει και σήμερα μπλόκο σε σταθμούς διοδίων. Δεν πρόκειται να πληρώσει όχι μόνο εγώ, ούτε κανείς μας που θα περνάμε για να πηγαίνουμε στις δουλειές μας. Οι συγκεντρωμένοι έχουν σηκώσει τις μπάρες και πολλοί οδηγοί περνούν χωρίς να καταβάλουν το αντίτιμο των διοδίων. Δεν είμαστε ούτε απατεώνες, ούτε είμαστε τσαμπατζίδες, ούτε τίποτα. Είμαστε άνθρωποι εδώ πέρα που παλεύουμε, δουλεύουμε. Την ίδια ώρα, οι εργαζόμενοι στα μέσα μαζικής μεταφοράς ξεκινούν νέο απεργιακό μπαράζ εν ώψη της ψήφισης την Τρίτη του νομοσχεδίου για την εξυγίανση των αστικών συγκοινωνιών. Για αύριο Δευτέρα, οι εργαζόμενοι σε μετρό και ηλεκτρικό εξήγηλαν 4ωρες στάσεις εργασίας από τις 11 έως τις 3 το μεσημέρι. Ενώ την Τρίτη 15 του μηνός, ημέρα ψήφισης του νομοσχεδίου, όλα τα μέσα μεταφοράς θα παραμένουν ακινητοποιημένα για 24 ώρες. Την Τρίτη 24ωρη απεργία, με συγκέντρωση των εργαζομένων το απόγευμα στην πλατεία Ομονίας, συλλαλητήριο στη Βουλή, όπου και παραμένουμε για να διαμαρτυρηθούμε κατά τη διάρκεια της ψήφισης του νομοσχεδίου. Οι εργαζόμενοι δηλώνουν ανυποχώρητοι και αποφασισμένοι να συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις τους και μετά την ψήφιση του νομοσχεδίου. Την Τετάρτη, τα λεωφορεία θα τραβήξουν χειρόφρενο από τις 11 το πρωί μέχρι τις 4 το απόγευμα, λόγω Γενικής Συνέλευσης των Εργαζομένων. Η απόσυρση ενός νομοσχεδίου και το να μείνει στα χαρτιά προϋποθέτει πολύ σκληρότερο αγώνα από ότι η πορεία προς την ψήφισή του. Στο νομοσχέδιο για τις αστικές συγκοινωνίες περιλαμβάνεται και η διάταξη σύμφωνα με την οποία θα ποινικοποιείται η άρνηση πληρωμής εισιτηρίου στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ενώ για τη μη καταβολή αντιτίμου στα διόδια προβλέπονται πρόστιμο 200 ευρώ, αφαίρεση αδείας και διπλώματος. Είναι πολιτική ανυπακοή, δεν είμαστε τζαμπατζίδες. Αν χρειαστεί να δώσουμε στο απεργιακό ταμείο, προτιθέμεθα να δώσουμε πολύ περισσότερα λεφτά. Αυξημένα έως και 50% θα είναι από αύριο Δευτέρα τα εισιτήρια του προαστιακού. Χαρακτηριστικά, στη διαδρομή Πειραιάς-Κόρινθος το απλό εισιτήριο είναι 6 ευρώ και με επιστροφή 10. Από αύριο θα στοιχίζουν 9 ευρώ το απλό και 14 με επιστροφή. Δηλαδή επιβαρύνονται με αυξήσεις 50 και 40% αντίστοιχα. Ανάλογες αυξήσεις θα ισχύσουν και στα εισιτήρια για τα τοπικά δρομολόγια του προαστιακού, με αποτέλεσμα τα εισιτήρια να εξισώνονται με αυτά των αστικών συγκοινωνιών. Δηλαδή από 1 ευρώ σε 1,40. Αύξηση 40%.